Οκ, σαν τον Bird. Θα παίξουμε Fear 2, Project Origin. Το παιχνιδάκι αυτό το τσίμπησα πριν από λίγο καιρό. Δεν πριν από λίγο καιρό, πριν μερικές μέρες. Έπαιξα λίγο single player, μου άρεσε πάρα πολύ. Πολύ ατμοσφαιρικό παιχνίδι. Yes. Πολύ ατμοσφαιρικό παιχνίδι, μου άρεσε πάρα πολύ η όλη ιστορία. Και πιστεύω ότι πρέπει να κάνω ένα gameplay. Θα δούμε λίγο το intro. Πολύ ωραία cutscenes ενδιάμεσα, παιδιά, είναι φανταστικό. Και το, η μουσική υπόκρουση σε όλο το παιχνίδι είναι φανταστική απλά. Λοιπόν, αρχίζουμε. Αυτό το παιχνίδι, ας το πούμε ότι ενώνει τα first person shooter με, με action gameplay. Δηλαδή υπάρχουν κάποια κουμπιά τα οποία, όπως το set που είναι το crouch, τα οποία τα συναντάμε σε άλλα παιχνίδια, πιο πολύ action, όπως το Prince of Persia. First person μέχρι στιγμής. Κάθε φορά με τρομάζει το διάλεμένο. Εννοείται ότι είναι horror το παιχνίδι, έτσι. Beckett, I need to check your visor calibration. Έλα, καλά είμαι, κοπελιά, καλά. Good, you're set. What do they want this Aristide chick for anyway? Don't know, don't care. We don't question orders, Red, we execute them. Stokes? Give us what you got. Our target is Genevieve Aristide, president of Armacam Technology Corporation. Intel indicates she's holed up at her penthouse. Our job is to secure the site and take her into custody. Protective custody. I don't want any breakage, even if she resists. And there's every reason to believe she might. We believe she's directly linked to the bloodbath at Armacam headquarters. Like I said, don't know, don't care. She's a high-value target if we've been tasked to bring her in, so that's what we're gonna do. I want this final book and fuck on three. Lighten up, top. She's a suit. What's she gonna do? Send a nasty text message? Λοιπόν, okay, ας το κάνουμε skip το υπόλοιπο, δεν χρειάζεται να το δούμε. Okay, θα παίξουμε λίγο το πρώτο mission. Και μετά... θα το σταματήσουμε. Λοιπόν, και κλειδωμένο. Πάμε γύρω γύρω. Με το έψιλον κάνουμε interact. Και με το F έχουμε flashlight. Αχα, οκ. We've got trouble, let's go. Έλα, ωραίος, thank you. Thank you! Οκ, είμαστε μέσα. Our intel shows this is a private elevator to Aristide's penthouse. But it's been locked down. I'll need a minute to override the system. Unless you'd rather take the stairs. Fuck that. Ascensor. Τεμπέληδες. Τεμπέληδες. Probably took one to the aorta. Άντε μπρε. The aorta. You think it was the carotid of the subclavian artery? Come on. Dude, making fun of a man for his knowledge is a sign of insecurity. We need to find Aristide now. Agree. Okay. Vox, secure the lobby. Red, take the stairwell. Rest of you, you're with me. The stairs? What the fuck, Tom? It's like a thousand fucking stories. Like I give a shit. What is it? Οκ, okay, οπότε εδώ αρχίζει το action το κομμάτι. Έλα βρε, ας με να μπω. Θυμίζει το παιχνίδι αρκετά Half-Life.
σε αρκετά σημεία, αλλά είναι αρκετά πιο πρωτοποριακό σε κάποιους τομείς. Ιδιαίτερα στο ότι ενώνει δύο συγκεκριμένα πρότυπα, όπως είναι αυτό του first person action, με το οποίο απλά εμφανίζονται άπειροι κακοί και πρέπει να τους σκοτώσουμε, και το άλλο είναι το μυστηριώδες κομμάτι, το οποίο είναι η βασική ιστορία, την οποία ακολουθούμε, και πιστεύω ότι με την ατμόσφαιρα της επηρεάζει και αυτό, και το υπόλοιπο κομμάτι, και είναι απλά φανταστικό. Καταπληκτική θεά, ναι, ισχύει. Ωραία. Έλα λίγο action packed. Remember, we need her alive, contact. Or we don't get our bonus. Get ready. Wait, stop! We need backup! Your ass was over there! We may have a problem, and I don't like problems! Wait, I got them covered! I want those backup teams deployed! Πολύ γραμμάτου, εντάξει. Εδώ. Ναι. Οκ, έλα, προχωράμε. Άνοιξε. Άνοιξε. You head through here, I'll find another way in. Οκ, άνοιξε μου. Άντε, μπρε. Thank you. Πολύ ωραία η πίνα της και για... Oh fuck! Τρέχα, τρέχα, τρέχα! Α, οκ. Οπότε εκτός από το life έχουμε και μία σπίδα, την οποία μπορούμε να ανανεώνουμε. Οκ, και με το tap μπορούμε να ανοίγουμε το pad μας. Και χειροβοβίδες! Πάρ' χειροβοβίδα! Έτσι, χαμός! Το μεξικό νομίζω είναι πολύ σκάμπακ, με την έννοια ότι είμαστε μέσα σε ιδιωτική περιουσία και καταστρέφουμε γενικά πράγματα. Α, ωραίο βάζω μίγκ. Ας το καταστρέψουμε. Αν δυσκολία νομίζω ότι είναι αρκετά εύκολο μέχρι στιγμής τουλάχιστον, δεν ξέρω τι θα ακολουθήσει. Ουγω! Συνεχίζουμε. Μα τους ακούσα από μακριά. Action next to this. I'm not running into much resistance. Come on. Guess they're all going after Bucket. I got this sector covered. All
Locked? Oh, fuck. Τι κάνουμε εδώ. Α. Ω. Γρήγορα, θα πέσει. Εντάξει. Όπου δεν μου αρέσει καθόλου η αραβολή. Κάτι να κάνω. Ου. Οπ, τι ήταν αυτό. What was this? What, what? Α, πιθήνα, κόκκινη. Ω, κάτι. Τι είναι αυτό. Οκ. Αρκετά. Ωραία, πάνε να πώς θα ανέβω εκεί πάνω. Όχι, από εδώ ήρθα. Θα πάω από εδώ τότε. Θα ρίξει χειροποίητα ενώ δεν είχα. Καταπληκτικός! Έλα, το άλλο χείλ. Έως... Και τώρα απλά μαζεύουμε σφαίρες, άπειρες σφαίρες. Outstanding pop, το ξέρω, ευχαριστώ πολύ. Και με τρία φρόνες. Πάντα. Αυτό, πόρτα. Αχα, βρήκαμε την επιστήμονα. Where's the rest of the team? We don't have much time. Μόνος μου. You and your squad are the only hope of stopping Alma. Μα, μόνο εγώ θα είμαι. Η Alma λοιπόν είναι το κοριτσάκι που μόλις είδαμε πριν, η οποία υποτίθεται ότι έχει μεγάλη ψυχική δύναμη και πρέπει κάπως να τη σταματήσουμε. My God. It's her. Okay. Stubborn son of a bitch probably just killed us all. Okay. Sergeant Beckett, what's wrong? What is it? Oh fuck. Fuck. That's it. Oh! Well, better than a politician. Well. Κάτι. Κοριτσάκι, έλα εδώ. Όχι. No. Τι γίνεται. Όχι. Οπ. Τι είναι αυτό. Πυρηνική. No. Όχι. Ναι, καλά. Και μετά από αυτό δεν πηγαιώσω. Okay.
Καλά μουσική, παιδιά, λες. Τι θα μου κάνουνε. Όχι, δεν θέλω. Μη. Δικασκή. Εντάξει. Α, ωραία. Αλλά αυτό ήταν το τέλος του πρώτου κεφαλαίου του FIAR 2, επειδή το είχα ξαναπεράσει κι άλλη φορά, το ξέρω. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν παιχνίδι και πιστεύω ότι θα το κάνω gameplay μέχρι το τέλος. Δεν νομίζω να είναι πολύ μεγάλο το campaign. Θα προσπαθήσω να το τελειώσω. Αυτό ήταν το τέλος του πρώτου part και θα σας δώσω το επόμενο.